είχε και τραγούδι και έλεγε «Σβήνει με τα κάλλη σου και με το περιγιάννη σου». Γύρισα, κοίτα την πατρίδα να καίγεται. Κάπνιζε. Τόσο ωραία περάσαμε. Τι ωραία πόλη. Τι ωραία ήταν. Τι όμορφα περνούσαν οι άνθρωποι. Γιατί, Θεέ μου, γιατί τόση καταστροφή. Ξεριζωμός, πόνος, νοσταλγία, αναμνήσεις. Σμύρνη καίγεται. Η περιοχή της Μικράς Ασίας κατοικούταν από Έλληνες από αρχαιοτάτων χρόνων. Παρόλο που από τα μέσα του 15ου αιώνα περιήλθε στην Οθωμανική κυριαρχία, το εκλεκτό αυτό κομμάτι του ελληνισμού, πολλές φορές υπό αντίξωες συνθήκες, κατάφερε να διατηρήσει την εθνική και θρησκευτική ταυτότητά του, αλλά και να σημειώσει τεράστια οικονομική, εκπαιδευτική και πολιτισμική πρόοδο. Τέτοια, ώστε να χαρακτηριστεί ως το λίκνο του ελληνισμού. Η Απελευθερωτική Επανάσταση του 1821 και η δημιουργία του πρώτου ελληνικού κράτους γέννησε ελπίδες για την απελευθέρωση των εκεί εδαφών. Ο ελληνισμός της Μικράς Ασίας πάντα ενδιέφερε τις κυβερνήσεις της Ελλάδας. Απλώς δεν αρκεί μόνο το ενδιαφέρον, χρειάζεται να έχεις και τα κατάλληλα μέσα για να επιτύχεις τον στόχο. Τον στόχο της μεγάλης ιδέας, ενός αλυτρωτικού σχεδίου με σκοπό το ελληνικό κράτος να απελευθερώσει όλες τις περιοχές της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, στις οποίες ζούσαν μεγάλοι ελληνικοί πληθυσμοί και όλες τις περιοχές που παραδοσιακά άνοικαν σε Έλληνες στην αρχαία εποχή. Η προοπτική αυτή έγινε ξεκάθαρη με το τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Η Ελλάδα, διανύοντας μια τραυματική περίοδο που έμεινε στην ιστορία ως εθνικός διχασμός, μπήκε καθυστερημένα στον πόλεμο υπό τον Βενιζέλο, στο πλευρό των δυνάμεων της Αντάτ, παρόλο που ο βασιλιάς Κωνσταντίνος επέμενε στην ουδετερότητα ή προς την μεριά των Γερμανών. Αν σήμερα γνωρίζουμε ότι τελικά η άποψη του Βενιζέλου ήταν ορθή, εκείνη την εποχή αυτό δεν ήταν απόλυτα εμφανές. Σκεφτείτε ότι η Γερμανία είχε νικήσει την Ρωσία στο ανατολικό μέτωπο, ενώ στο δυτικό σημείωνε επίσης επιτυχίες. Όπως και να έχει όμως, η ιστορία γράφει και δεν ξεγράφει. Το τέλος του πολέμου ήρθε με την Ελλάδα στο πλευρό των νικητών. Ακολούθησε η σύγκληση της συνδιάσκεψης της ειρήνης στο Παρίσι. Οι νικήτριες δυνάμεις της Αντάτ διεκδικούσαν αμφότερες περιοχές της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Η Βρετανία, τα στενά του Βοσπόρου και την Κωνσταντινούπολη, η Ιταλία την Ατάλεια, η Γαλλία την Κιλικία και η Ελλάδα την περιοχή της Σμύρνης. Εν τω μεταξύ, το 1919, το Ανώτατο Συμμαχικό Συμβούλιο επέτρεψε την αποβίβαση ελληνικού στρατού στη Σμύρνη με σκοπό την αποκατάσταση της τάξης και την προστασία του ελληνικού πληθυσμού. Ιδιαίτερα από το 1908 και μετά, όπου το κίνημα των νεότουρκων γιγαντώθηκε, οι χριστιανοί δέχονταν παντός είδους βασανιστήρια και διωγμούς. Ας μην ξεχνάμε ενδεικτικά τα τάγματα εργασίας Αμελή Ταμπουρού, την γενοκτονία των Αρμενίων, των Ποντίων και των Ασσύριων. Πολλοί κατηγορούν τον Βενιζέλο για την απόφασή του να στείλει τον στρατό μας στη Σμύρνη, κάνοντας λόγο για την αρχή του τέλους. Σκεφτείτε όμως, σας δινόταν η ευκαιρία να προστατέψετε με αυτόν τον τρόπο τους Έλληνες από τους Τούρκους. Δεν θα το κάνατε? Και αν τώρα, γνωρίζοντας το πώς εξελίχθηκε τελικά η Μικρασιατική εκστρατεία, πείτε όχι, δεν θα το έκανα. Είστε σίγουροι ότι αν ζούσατε εκείνη την περίοδο, δεν θα κατηγορούσατε τον Βενιζέλο για προδοσία? Ότι θα έρθουν οι Έλληνες. Αυτό που είχαμε αισθανθεί δεν μπορώ να το περιγράψω. Όλη νύχτα ράβαμε σημαίες, φτιάχναμε, ωραία, να φτιάξουν τα σπίτια τους, να ετοιμάσουν. Οι Έλληνες της Μικράς Ασίας πάντως ήταν στην προβλήτα για να υποδεχτούν τον ελληνικό στρατό ζητοκαρβγάζοντας. Χιλιάδες ελληνικές σημαίες υψώθηκαν. Σχεδόν ένα χρόνο μετά υπογράφηκε και η Συνθήκη των Σευρών, η οποία δημιούργησε την Ελλάδα των 2 Ηπείρων και των 5 θαλασσών. Η συνθήκη, μεταξύ άλλων, προέβλεπε για τη χώρα μας την επέκταση των ελληνικών συνόρων στη Θράκη, την ελληνική κυριαρχία επί των ίσων του Ανατολικού Αιγαίου, καθώς και την ζώνη της Σμύρνης, η οποία παρέμενε υπό Οθωμανική κυριαρχία, αλλά υπό ελληνική διοίκηση για 5 χρόνια και έπειτα με δημοψήφισμα θα αποφάσισε ο λαός σε ποιον ήθελε να αποδώσει την κυριαρχία. Η μεγάλη ιδέα είχε εκπληρωθεί, αλλά μόνο στα χαρτιά. Γιατί η Συνθήκη των Σευρών δεν επικυρώθηκε από το Κοινοβούλιο καμιάς χώρας, ακόμα και της δικιάς μας. Και σιγά σιγά η Ελλάδα θα έπρεπε να αντιμετωπίσει τους Τούρκους, οι οποίοι υπό τον Κεμάλ πλέον δίψαγαν για τη διάσωση της αυτοκρατορίας τους.
Έστω και θεωρητικά, ο πόλεμος είχε τελειώσει. Και ήταν η ώρα για τον φιλελεύθερο πολιτικό να προκηρύξει εκλογές, καθώς η Βουλή του, η Βουλή των Λαζάρων του 1917, ήρθε σε μια κατάσταση εκτάκτου ανάγκης λόγω του πολέμου. Συχνά ακούγεται ότι με τις εκλογές αυτές ο Βενιζέλος επιχείρησε να αποποιηθεί των ευθυνών για τα όσα θα ακολουθούσαν. Αυτή είναι μάλλον μια λαθασμένη αντίληψη. Ας μην ξεχνάμε ότι από το 1910 ο ίδιος είχε καταφέρει να διπλασιάσει την έκταση της Ελλάδας και να υλοποιήσει το όραμα της μεγάλης ιδέας. Ποιος θα προέβλεπε λοιπόν ότι θα έχανε την εκλογική αναμέτρηση? Λέγεται ακόμα ότι ο λόγος που κέρδισε η αντιβενιζελική παράταξη ήταν η υπόσχεση του βασιλιά για λήξη του πολέμου και επιστροφή των στρατευμάτων από την Ιωνία. Οι λόγοι που έχασε ο Βενιζέλος στην πραγματικότητα ήταν άλλοι. Σίγουρα υπήρχε κούραση του κόσμου από την μακρά πολεμική περίοδο. Πρώτον όμως, ο πόλεμος, όπως αναφέρθηκε, είχε ήδη τελειώσει. Δεύτερον, ο Κωνσταντίνος ποτέ δεν υποσχέθηκε ότι θα επιστρέψει ο στρατός. Αυτό διαφαίνεται και από τις φύλλα προσκύμενες εφημερίδες της εποχής, όπου αφενός δεν παρουσιάζουν την υπεροχή του βασιλιά ως αποτέλεσμα της υπόσχεσης για επιστροφή του στρατεύματος, αφετέρου, σε άρθρο αναφέρεται ότι «κρατώ δια του στρατού μου την Θράκην και τη Σμύρνη, αποφασισμένος να μην τα σε εγκαταλείψω». Η αλλαγή της πολιτικής σκηνής στη χώρα μας άλλαξε τα δεδομένα. Παρά τις υποσχέσεις του βασιλιά ότι θα συνεχίσει την εξωτερική πολιτική του προκατόχου του, οι μεγάλες δυνάμεις σταδιακά και μεθοδικά του γύρισαν την πλάτη και τον απομόνωσαν. Ο Κεμάλ Σινάμα ολοένα και προετοιμαζόταν. Με όπλα των Σοβιετικών, αλλά και με τη βοήθεια Ιταλών και Γάλλων, εξοπλίζει τις ομάδες του εναντίον των Ελλήνων. Η Ελλάδα έμεινε μόνη της, με μια υποτυπώδη στήριξη από την Βρετανία, να προσπαθεί να εφαρμόσει τη συνθήκη των Σευρών απέναντι σε έναν τουρκικό στρατό που κατακλυζόταν από μίσος εναντίον μας. Τον Μάρτιο του 1921, οι σύμμαχοι στο Λονδίνο πρότειναν την αναθεώρηση της συνθήκης των Σευρών υπέρ της Τουρκίας και κατά της χώρας μας. Η πρόταση αυτή όμως δεν έγινε δεκτή. Η Ελλάδα, για να κρατηθεί, έπρεπε να πολεμήσει και να νικήσει τον Κεμάλ. Παρά τις αντίξωες συνθήκες, τα ελληνικά στρατεύματα προέλασαν νικηφόρα στο εσωτερικό της Μικράς Ασίας, καταφέροντας να περάσουν τον Σαγκάριο ποταμό. Καθώς όμως ο ανεφοδιασμός έγινε εξαιρετικά δύσκολος, αναγκάστηκαν να υποχωρήσουν στη γραμμή άμυνας που είχε δημιουργηθεί από τις θέσεις Αφιόν Καραχισάρ, Κουτάχια και Εσκι Σεχίρ. Κουρασμένος από τους ηγέτες του, από την μακροχρόνια πολεμική παρουσία και αφημένος από τους συμμάχους που κάνουν πια τα δικά του σχέδια για την περιοχή, ο ελληνικός στρατός επιχειρεί την τελευταία του μεγάλη προέλαση προς την Άγκυρα. Στις 14 Αυγούστου του 1922 όμως, το μέτωπο σπάει. Ο ελληνικός στρατός αρχίζει την υποχώρηση. Οι Τούρκοι τους καταδιώκουν. Στο πέρασμά τους καίνε χωριά, βιάζουν, σκοτώνουν, σφάζουν. Αμάχους. Άντρες, γυναίκες, παιδιά, ηλικιωμένους. Όλους. Απάνθρωπες καταστάσεις, φρικτά βασανιστήρια, το οποίο έχει καταγράψει η ιστορία μέσα από τις μαρτυρίες όσων σώθηκαν. Ο κόσμος συγκεντρώθηκε στην προβλήτα της Σμύρνης, ψάχνοντας τρόπο να διαφύγει, να γλιτώσει. Ο τουρκικός στρατός βάζει φωτιά στην αρμένικη και στις ελληνικές συνοικίες. Έκαψαν τα πάντα, με σκοπό να εξολοθρευτούν οι χριστιανοί και να μην ξαναγυρίσουν ποτέ. Όλα προμελετημένα. Οι Έλληνες έμειναν για ώρες στην προβλήτα ζητώντας βοήθεια. Το λιμάνι γέμισε νεκρούς. Μπροστά το άγνωστο και πίσω η σφαγή. Κανένα από τα πλοία των μεγάλων δυνάμεων που ήταν στο λιμάνι της Σμύρνης δεν τους βοήθησε. Όλοι κάθονταν και κοίταγαν ένα φρικτό έγκλημα να εκτελήσεται μπροστά στα μάτια τους. Τα πάντα χάθηκαν. Φέτος συμπληρώνονται 100 χρόνια από τα τραγικά αυτά γεγονότα. 100 χρόνια κι όμως, στο άκουσμα της Μικράς Ασίας όλοι μας μουδιάζουμε. Είτε έχουμε ρίζες από εκεί, είτε όχι. Πάνω από 1,5 εκατομμύριο Έλληνες εγκατέλειψαν την Μικρά Ασία και πάνω από 600.000 δολοφονήθηκαν από τους Τούρκους. Σήμερα, παλεύουμε σε μια εποχή ισοπεδωτικού συμψηφισμού. Είσαστε πρόσφυγες και τότε είχαμε τα ίδια γεγονότα που ζούμε τώρα, παραμονές της μικρασιατικής καταστροφής. Κύριε Κουρουμπλή μου, τι συγκρίνεται τώρα? Το πώς ήρθαν οι πρόσφυγες οι δικοί μας με τους λαθρομετανάστες, τους Μαροκινούς. Τι μου συγκρίνεται τώρα? Άρα δεν θα γράφετε τη λέξη συνοστίζονταν? Ναι, συνοστίζονται, έλεγε. Δεν θα τη γράφετε αυτή τη λέξη. Να διατηρήσουμε την ιστορία και τη μνήμη ανώθευτη. Να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Ήταν γενοκτονία και δεν θα ξεχάσουμε ποτέ. Πατρίδα μου,
Αντίο Βουλά. Δεν θα σε ξαναδώ πια. Αλλά δεν θα σε ξεχάσω ποτέ. Ποτέ. Θα κάνω ό,τι μπορώ. Θα κάνω ό,τι μπορώ να μην ξεχαστεί. Να μην ξεχαστεί ποτέ η μικρά Ασία, αυτή που αγάπησα τόσο.